Ένα σενάριο βγαλμένο από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Κοιτάς γύρω σου και είναι όλοι με μάσκες. Κανείς δεν περίμενε ότι θα ερχόταν μια μέρα που ταινίες του Hollywood φαντάζουν πλέον διορατικές. Σίγουρα, θα ήμασταν καλύτερα αν δεν είχε εμφανιστεί ποτέ αυτός ο ιός. Η ζωή όμως δεν λειτουργεί πάντα όπως εμείς επιθυμούμε. Τι μπορούμε να μάθουμε μέσα από αυτό που περνάμε? Πώς μπορεί αυτή η πανδημία να γίνει θεραπευτική? Η ύπαρξή μας εμπεριέχει αρκετά παράδοξα, στα οποία συχνά καλούμαστε να ανταποκριθούμε. Αρκετές φορές όμως τα αγνοούμε, καθώς η καθημερινότητα μας συνεπέρνει. Ο ιός αυτός λοιπόν μας υπενθυμίζει κάποια από αυτά τα υπαρξιακά παράδοξα. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με 3. Πρώτο και κυριότερο, το παράδοξο της ζωής και του θανάτου. Ο ιός μας υπενθυμίζει ότι ανήκουμε σε έναν φυσικό κόσμο που έχει μηχανισμούς τόσο για να δημιουργεί ζωή, όσο και για να αφαιρεί. Ως αντίδραση σε αυτό το παράδοξο, μπορεί να γινόμαστε υπερβολικά αισιόδοξοι, προσπαθώντας να αγνοήσουμε τον απόφευκτο του θανάτου. Ή μπορεί να γινόμαστε υπερβολικά απεσιόδοξοι και κοινικοί, αφαιρώντας κάθε ουσιαστικό λόγο ύπαρξης, με αποτέλεσμα να οδηγούμαστε σε αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Υπάρχει όμως και ένας άλλος τρόπος να ανταποκριθούμε σε αυτό το υπαρξιακό ζήτημα. Αποδεχόμαστε ότι η ζωή μας έχει ένα τέλος. Συνεχίζουμε όμως να αντιμετωπίζουμε το θάνατο μέσα στη ζωή. Έτσι λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε ήδη νεκροί, όχι από έναν ιό, αλλά από επιλογή, όταν ακολουθούμε μια ενοχελική καθημερινότητα, με καταναγκαστικές και χωρίς νόημα δραστηριότητες. Αυτή η πανδημία λοιπόν κάνει μια θεραπευτική υπενθύμηση. Βγάζοντάς μας από τη ρουτίνα μας δίνει την δυνατότητα να επανεξετάσουμε τους τρόπους με τους οποίους συμπεριφερόμαστε και βιώνουμε την καθημερινότητα. Ο ιός μας υπενθυμίζει ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο. Και ενώ είναι αναμφίβολα τρομακτικό, δημιουργεί ευκαιρίες για να αλλάξουμε και να ζήσουμε πιο αυθεντικά. Να κάνουμε επιλογές που μας ζωντανεύουν και οι καθημερινές στιγμές να μεταμορφωθούν σε ουσιαστικές. Το δεύτερο παράδοξο είναι αυτό της συντροφιάς και της μοναξιάς. Ζούμε σε έναν κόσμο όπου η επικοινωνία παίζει σημαντικό ρόλο για την επιβίωσή μας. Αναζητάμε τη σύνδεση με τους άλλους, ωστόσο πολλές φορές νιώθουμε ότι κανείς δεν θα μας καταλάβει ολοκληρωτικά. Και έτσι ερχόμαστε αντιμέτωποι με το παράδοξο της υπαρξιακής μοναξιάς. Ο ιός μας έφερε έντονα σε επαφή με αυτό το παράδοξο. Από τη μία, μας έκλεισε στα σπίτια μας και βρεθήκαμε να τσακωνόμαστε, να φωνάζουμε και να επιμένουμε, σε μια απελπισμένη προσπάθεια να μας καταλάβουν. Από την άλλη, η κοινωνική απόσταση και η απομόνωση ξυπνάει το κοινωνικό «ον» μέσα μας και αναζητούμε έντονα τη συντροφιά. Η δυσκολία να πλησιάσουμε τον κόσμο του άλλου είναι πραγματική. Η πανδημία μας βοηθάει να αντιληφθούμε αυτή τη δυσκολία μας. Μας βοηθάει να συνειδητοποιήσουμε πόσο λίγη προσοχή δίναμε σε ένα σταυρωτό φιλί, σε μια χειραψία, και να καταλάβουμε μέσα από την απουσία τους τη σημασία τους. Την ανάγκη μας δηλαδή να κάνουμε σαφές μεταξύ μας ότι θα πλησιάσουμε ο ένας τον κόσμο του άλλου καλοπροαίρετα, με ειλικρίνεια, ανοιχτοί σε διαφορετικές απόψεις και διαφανείς, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε ομαδικά την κοινή μας δυσκολία. Το τρίτο παράδοξο είναι αυτό του νοήματος και του ανεξήγητου. Έχουμε την επιθυμία να ζήσουμε μια ζωή η οποία βγάζει νόημα, αλλά ταυτόχρονα ζούμε σε έναν μπερδεμένο και χαοτικό κόσμο. Αν μη τι άλλο, η πανδημία του έχει φέρει αυτό στο προσκήνιο ακόμη πιο έντονα. Στην προσπάθειά μας να κατανοήσουμε τον ιό και πώς συμπεριφέρεται, ερχόμαστε αντιμέτωποι με αντιφατική πληροφόρηση και με φωνές χωρίς λογική. Το άγχος και η αμηχανία που δημιουργεί αυτή η κατάσταση μας σπρώχνει στα άκρα. Πιστεύουμε τυφλά στην τεχνολογία των φαρμάκων, μα όταν και αυτή ακόμα δεν μπορεί να ανταποκριθεί στο νέο φαινόμενο, πηγαίνουμε στο άλλο άκρο και ξεκινά το παράλογο παραλήρημα. Χρειάζεται να πάρουμε μία ανάσα και να ελαττώσουμε την ταχύτητα των σκέψεών μας. Η πανδημία μας δίνει αυτή την ευκαιρία, καθώς οι ρυθμοί έχουν πέσει και ο κόσμος προσπαθεί να ανασυγκροτηθεί. Όπως προσαρμοστήκαμε στα νέα δεδομένα της πανδημίας,
να γίνουμε το ίδιο ευέλικτοι στον τρόπο που σχηματίζουμε την άποψή μας, αποβάλλοντας την επιμονή μας σε μία και μόνο απάντηση σε αυτό που ακούσαμε ή διαβάσαμε. Όπως σε κάθε κρίση, έτσι και τώρα, δημιουργείται η ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε την κριτική μας σκέψη, προκειμένου να διαχειριστούμε το παράδοξο της αναζήτησης νοήματος. Αυτά τα παράδοξα ήταν και θα είναι παρόντα στις ζωές μας. Μία κρίση σαν κι αυτή τα κάνει πιο εμφανή και μας παροτρύνει να αναγνωρίσουμε πως η τραγωδία, η μοναξιά και η ασάφεια είναι κομμάτι της ύπαρξής μας. Μας αφήνει όμως και περιθώρια για να ανταποκριθούμε με δημιουργικότητα σε αυτά τα ζητήματα, χωρίς να μας τραβάνε από κάτω συνέχεια. Και έτσι η πανδημία, όταν με το καλό γίνει παρελθόν, ας γίνει το μνημείο που θα θυμίζει τις πράξεις μας. Αυτές που μας βοήθησαν να βγούμε πιο δυνατοί από αυτή την κατάσταση. Και παρά τα υπαρξιακά παράδοξα, συνεχίζουμε και κοιτάμε τη ζωή στα μάτια.